Παρουσιάσεις είναι ένα ισχυρό εργαλείο για την ανταλλαγή ιδεών, την αφήγηση ιστοριών και την πειθό του κοινού. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε διάφορα περιβάλλοντα, από επιχειρηματικές συναντήσεις έως εκπαιδευτικά περιβάλλοντα. Το κλειδί για μια επιτυχημένη παρουσίαση δεν είναι μόνο το περιεχόμενο, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο παραδίδεται και σχεδιάζεται. Σε αυτή την ενότητα, θα εξερευνήσουμε τους διαφορετικούς τύπους παρουσιάσεων, τα εργαλεία λογισμικού που είναι διαθέσιμα για τη δημιουργία τους και βέλτιστες πρακτικές για τη βελτίωση της αποτελεσματικότητάς τους. Παρουσιάσεις μπορούν να κατηγοριοποιηθούν σε διάφορους τύπους, ανάλογα με το σκοπό τους. Ενημερωτικές παρουσιάσεις χρησιμοποιούνται για την παροχή πληροφοριών, όπως εταιρικές ενημερώσεις, αναλύσεις δεδομένων ή ακαδημαϊκές διαλέξεις. Πιστικές παρουσιάσεις. Στόχος τους είναι να επηρεάσουν τη γνώμη του κοινού ή να προωθήσουν μια ιδέα, ένα προϊόν ή μια υπηρεσία. Εκπαιδευτικές παρουσιάσεις, σχεδιασμένες για να διδάξουν το ακροατήριο, όπως σεμινάρια, εργαστήρια και σχολικά μαθήματα. Επενδυτικές παρουσιάσεις, pitch decks, εστιάζουν στην παρουσίαση επιχειρηματικών προτάσεων σε επενδυτές. Για να δημιουργήσετε μια παρουσίαση, είναι σημαντικό να επιλέξετε το σωστό λογισμικό που θα σας βοηθήσει να σχεδιάσετε τις διαφάνειες σας αποτελεσματικά. Μερικά δημοφιλή εργαλεία είναι LibreOffice Impress, δωρεάν και ανοιχτού κώδικα εργαλείο που προσφέρει μια ποικιλία προτύπων και σχεδιαστικών επιλογών. Microsoft PowerPoint, ένα από τα πιο διαδεδομένα εργαλεία, γνωστό για τις πλούσιες δυνατότητες κινούμενων σχεδίων και προσαρμογής. Google Slides, ιδανικό για συνεργατικές παρουσιάσεις με εύκολη κοινή χρήση μέσω του cloud. Prezi, εντυπωσιακό εργαλείο που επιτρέπει δυναμικές και μη γραμμικές παρουσιάσεις. Συγκέντρωση και οργάνωση υλικού. Ξεκινήστε με ένα ξεκάθαρο μήνυμα και οργανώστε το περιεχόμενό σας λογικά. Δημιουργία διαφανειών. Κάθε διαφάνεια πρέπει να έχει ένα σαφές μήνυμα, συνοπτικό κείμενο και οπτικά ελκυστικά στοιχεία. Χρήση πολυμέσων. Ενσωματώστε εικόνες, βίντεο και γραφήματα για να ενισχύσετε την κατανόηση και την αφοσίωση του ακροατηρίου. Συνοχή σχεδίασης. Επιλέξτε μια συνεπή παλέτα χρωμάτων και γραμματοσυρά που διευκολύνει την ανάγνωση. Ας βουτήξουμε σε μερικές πρακτικές δραστηριότητες. Προσθήκη νέας διαφάνειας. Δημιουργήστε μια νέα διαφάνεια με τίτλο και βασικά σημεία. Εισαγωγή πίνακα. Χρησιμοποιήστε έναν πίνακα για να εμφανίσετε δεδομένα με σαφή τρόπο. Εμπλουτισμός διαφανειών. Προσθέστε εικόνες, διαγράμματα ή ακόμα και βίντεο για μεγαλύτερη απήχηση. Η σωστή οργάνωση των διαφανειών σας είναι ζωτικής σημασίας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε εργαλεία ταξινόμησης για να διατηρήσετε μια λογική ροή. Δημιουργήσετε μεταβάσεις μεταξύ των διαφανειών για πιο ομαλή αφήγηση. Ενσωματώσετε κινούμενα σχέδια για να δώσετε έμφαση σε βασικά σημεία. Τα διαγράμματα και οι γραφικές παραστάσεις είναι εξαιρετικά χρήσιμα για την παρουσίαση δεδομένων. Το LibreOffice Impress και άλλα εργαλεία σας επιτρέπουν να δημιουργήσετε ραβδογράμματα, ιδανικά για σύγκριση δεδομένων. Κυκλικά διαγράμματα, χρήσιμα για αναπαράσταση ποσοστών. Γραφήματα γραμμής, ιδανικά για την παρουσίαση τάσεων. Η δημιουργία μιας αποτελεσματικής παρουσίασης απαιτεί προετοιμασία, σωστή επιλογή λογισμικού, οπτική συνέπεια και αλληλεπίδραση με το κοινό. Με τις κατάλληλες τεχνικές και εργαλεία, μπορείτε να δημιουργήσετε παρουσιάσεις που θα κεντρήσουν το ενδιαφέρον και θα μεταδώσουν το μήνυμά σας με επιτυχία.